Καλημέρα. Μετά την εγκοφαντική νίκη της ΑΕΚ επί του Παναθηναϊκού, ακούω πολλά περίεργα στα ραδιόφωνα που λέγονται και θέλω λιγάκι να σας επιστήσω την προσοχή. Η ΑΕΚ αυτή τη στιγμή, αν το έχετε καταλάβει φίλοι Παναθηναϊκοί, είναι το αντίπαλον δέος του Ολυμπιακού εδώ και πολλά χρόνια. Δεν ζούμε στην εποχή του Βαρδινογιάννη, του μεγάλου Παναθηναϊκού του 80, που τότε το αντίπαλον δέος και η αιώνιοι ήταν ο Παναθηναϊκός με τον Ολυμπιακό. Οι αιώνιοι εδώ και πάρα πολλά χρόνια τώρα πια έχουν γίνει η ΑΕΚ και ο Ολυμπιακός. Αυτές είναι οι πιο μεγάλες ομάδες στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Η ΑΕΚ έχει πάρει double, έχει πάρει πρωταθλήματα το 18, έχει πάρει κύπελα. Και εσύ, σαν Παναθηναϊκός, δεν έχεις πάρει τίποτα. Δεν λέω κάτι από το μυαλό μου, έτσι. Αν θέλουμε να ζούμε με φαντάσματα του παρελθόντος και να νομίζουμε ότι οι αντίπαλοι και οι αιώνιοι είναι πλέον και στο 2026 ο Ολυμπιακός και ο Παναθηναϊκός, συγγνώμη που θα σας το χαλάσω, αλλά δεν ισχύει. Γιατί ακούω μερικούς Παναθηναϊκούς στα ραδιόφωνα και λένε η ΑΕΚ, λέει, μας κέρδισε και η ΑΕΚ. Ποια ΑΕΚ, αγόρι μου? Η ΑΕΚ έχει πάρει double, έχει πάρει πρωταθλήματα, κύπελα, εσύ δεν έχεις πάρει τίποτα. Γιατί να μην σε κερδίσει η ΑΕΚ? Και έφαγες και 4. Λοιπόν, θέλω λίγο να σας προσγειώσω. Μεγάλη ομάδα και ο Παναθηναϊκός, αλλά πλέον οι αιώνιοι είναι ο Ολυμπιακός ΑΕΚ. Σας έφυγε, το χάσατε. Αυτά.